Γεια σας αγαπημένοι μου TikTokers. Ώρα του δεκατιανού. Έχω βάλει στο shaker νεράκι. Βάζω 2 κουταλιές Herbalife κάπου, ελάτε που είναι η γεύση μου. Λίγο γιαουρτάκι. Το κάνω έτσι με μια πολύ ωραία υφή. Το χτυπάω γρήγορα. Και σε χρόνο δεν έχω ένα υπέροχο δεκατιανό. Γιατί μόλις ήμουν έξω, έκανα κάποια ψωνάκια και ήρθα σπίτι να τα αφήσω. Μόλις έτσι μια λιγουρίτσα και είπα να πιω ένα Herbalife, δεν έπαιξα από κάτι άλλο. Λοιπόν, να είστε όλοι υγιείς και ασφαλείς, να είστε power. Herbalife μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε υπεύθυνα και με αποτέλεσμα εγγυημένα για τον έλεγχο του βάρους. Να χάσουμε κιλά, να έχουμε ένα ωραίο δακτυλό όπως εμείς θέλουμε. Και νόστιμα και γρήγορα και πεντανόσαστη. Γεια σας.